Λοιπόν, όταν το ημίχρονο τελείωσε 61-57, είπα από μέσα μου καθαρίσαμε. Και γιατί το είπα? Διότι όταν έχεις μια ομάδα απέναντί σου που σε βομβαρδίζει 8 στα 10 τρίποντα, οι άνθρωποι αυτοί, χθες δεν ξέρω τι είχε γίνει, όπου και να σουτάραν έμπαινε μέσα. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Όταν λοιπόν είσαι 61-57 και καταφέρνεις με αυτό το τρίποντο του Σλούκα και είσαι μπροστά στο σκορ, λες, εντάξει, το δεύτερο ημίχρονο δεν μπορεί. Τι διάλο, συνέχεια τρίποντα. Και εμείς δεν θα αντιδράσουμε, δεν θα κάνουμε κάτι. Διότι, ναι, μεν βάλαμε 61 πόντους που εγώ προσωπικά δεν ξαναθυμάμαι την εθνική να έχει βάλει τόσους πόντους στο πρώτο ημίχρονο σε 2 δεκάλεπτα. Αλλά δεν ήταν προϊόν να πεις μιας εμφάνισης που έκανε Κρότο. Γιατί ξεκινήσαμε πολύ άσχημα, αυτοί μπήκανε δυνατά, μετά ισορροπήσαμε, ήμασταν κοντά. Δηλαδή, ναι, ήρθε αυτό το 61-57 πάρα πολύ αγχωτικά. Ήρθε, αν θέλετε, εκτός προγράμματος. Χωρίς να παίζουμε με την άμυνα που έπρεπε, γιατί μαρκάραμε με τα μάτια, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, ήρθε αυτό το 61-57. Και αρχίζει το τρίτο δεκάλεπτο και λες, τι γίνεται εδώ πέρα. Τα παιδιά είναι σαν να μην βγήκαν στο γήπεδο καθόλου. Λες και δεν ξέρω, μου κάνει τρομερή εντύπωση. Γιατί μου κάνει εντύπωση? Διότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μια εθνική που έχει το καλύτερο παίκτη του κόσμου, ή αν κάποιοι νομίζετε ότι είναι υπερβολικό, από τους καλύτερους παίκτες, ο Γιάννης. Έχει έναν πάρα πολύ καλό προπονητή που έχει δώσει τα διαπιστευτήριά του τόσα χρόνια στην Ευρωλίγκα με την ΤΣΣΚΑ. Έχει πολύ καλούς παίκτες. Παίκτες οι οποίοι έχουν πάρει Ευρωλίγκες, έχουν παίξει σε Final Four. Με πολλές διεθνείς παραστάσεις. Έχουμε παίκτες με προσωπικότητα. Και λες ότι τι συνέβη? Η ταπεινή μου άποψη, η ταπεινή μου ως Κολοκοτρώνης Γιώργος, νομίζω ότι ήταν καθαρά θέμα πνευματικό, ψυχολογικό. Γιατί δεν μπορείς να πεις ότι ξέχασαν τον μπάσκετ. Και αυτός ο Γιάννης τι να σου κάνει? 31 πόντους πέτυχε. 7 rebound βλέπω εδώ, 8 assist. Ο μόνος παίκτης ο οποίος στάθηκε στο ύψος του, και να μου επιτραπεί η έκφραση με όλο το σεβασμό στο παλικάρι, ότι έκανε υπέρβαση, είναι ο Λαριτζάκης. Ο οποίος και με τους Τσέχους βοήθησε. Σημαντικά όπως ο Παπαπέτρου. Και ο Παπαπέτρου ένα μάτς έκανε με τους Τσέχους. Ο Λαρετζάκης έκανε υπέρβαση. Και ήταν από τα παιδιά εκείνα που βοήθησαν η εθνική ομάδα μέχρι ενός ορισμένου σημείου να είναι μέσα στο παιχνίδι. Διότι από το τρίτο δεκάλεπτο και μετά σιγά σιγά κατηφόρα. Ξέφυγε. Τελειώσαν τα πράγματα. Άρα εδώ πέρα μπορούν να υποθούν 1000 πράγματα. Ξέρετε, είναι κάποιοι και κόσμος. Έβλεπα κάποια μηνύματα χθες. Δεν πρόλαβα να τα διαβάσω, αλλά και συνάδελφοι και προπονητές και παλιοί παίκτες, οι οποίοι πριν τον αγώνα με τη Τσεχία και τώρα πριν τον αγώνα με τη Γερμανία μιλούσαν για τελικό, και με το που τελείωσε το παιχνίδι την έκαναν γυριστή. Και εμείς τα λέγαμε και εμείς τα κάναμε και η εθνική μας ομάδα θέλει δουλειά. Ναι, αυτά τα λες από πριν. Δεν τα λες μετά. Διότι κατά τη γνώμη μου η εθνική ομάδα αυτή έχει αύριο. Έχουμε τώρα το Παγκόσμιο του 23, έχουμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Έχει αύριο. Και νομίζω ότι θα πρέπει να στηρίξουμε την εθνική μας ομάδα, όχι να πυροβολούμε. Κυρίες και κύριοι, το δικό μου, αν θέλετε, αυτό που πιστεύω εγώ, είναι ότι τα τελευταία χρόνια το μπάσκετ έχει αλλάξει. Γι' αυτό βλέπουμε και είδαμε και στο Ευρωμπάσκετ πάρα πολύ μεγάλα σκορ. Και αυτό οφείλεται ότι παίζουν πολύ οι ομάδες με τα τρίποντα. Οι Γερμανοί πήραν μια πανάξια νίκη, μπράβο του. Κάνανε φοβερό παιχνίδι. Και στα σουτ και στα rebound και στα μαρκαρίσματα. Το Γιάννη τον πήγανε καλά. Ο Γιάννης δεν βρέθηκε σε καλή μέρα και έβαλε 31 πόντους. Και δύο αντιαθλητικά είχε, και airball είχε, και κοψίματα είχε. Δεν βρέθηκε, αλλά είναι μόνος του. Πρέπει να έχει εναλλακτικές λύσεις. Η άποψή μου λοιπόν είναι, και καλό θα είναι να τοποθετηθούν οι ειδικοί του μπάσκετ, ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε, να φτιάξουμε, να ετοιμάσουμε, να δουλέψουμε παίχτες σουτέρ. Δεν έχουμε σουτέρ. Όταν λέω σουτέρ, δεν εννοώ ότι έβαλε ο Λούκας το τρίποντο, εντάξει, έχουμε σουτέρ, ή έχουμε τον Παπα-Νικολάου ή τον Ντόρση που κι αυτός χάθηκε χθες. Μιλάω σουτέρ που σε κάθε μάτς να μην είναι ένα του 9 και ένα του 5, να έχουν μια σταθερή απόδοση του 7 ή του 8. Αυτός είναι σουτέρ, ο κλασικός, ο γνήσιος. Έτσι ώστε μια ομάδα να στηρίζεται, είτε είναι σε επίπεδο συλλογικό, είτε είναι σε επίπεδο εθνικής ομάδας. Νομίζω ότι η διαφορά μας, το πρόβλημά μας απέναντι στους Γερμανούς ήταν ότι μαρκάραμε με τα μάτια, δεν κάναμε φάουλ, είχαμε μια λογική, έλα μωρέ, το άλλο δεν θα μπει. Το άλλο δεν θα μπει. Και αυτοί τα βάζανε συνέχεια. Δεν είναι έτσι και την πατήσαμε. Το ένα λοιπόν είναι η σουτέρ και το άλλο πρέπει να είναι, κατά τη γνώμη μου, κάποιοι εναλλακτικοί τρόποι άμυνας κυρίως από την περιφέρεια. Εντάξει, αυτό επαναλαμβάνω είναι θέμα προπονητή. Εγώ δεν ακυρώνω καμία προσπάθεια του Ιτούδη και των συνεργατών του. Πρέπει να στηριχθεί και ο προπονητής. Πρέπει να στηριχθούν και τα παιδιά. Και φυσικά, ένα άλλο θέμα που σαφώς πρέπει να το θίξουμε, οι ομάδες μας, και η Α1 και η Α2, ειδικά η Α1, θα πρέπει να δώσουν περισσότερο χρόνο συμμετοχής στα Ελληνόπουλα. Δεν μου άρεσε εμένα η εικόνα
Και το λέω τώρα γιατί τελειώσαμε. Να ακούω τον προπονητή να μιλάει στα αγγλικά. Δεν μ' άρεσε. Θα μου πεις γιατί μιλούσε στα αγγλικά, γιατί ήταν ο Ντόρσεϊ. Να καταλάβει. Ή μπορεί και ο Καλάδης, δεν ξέρω. Λοιπόν, να παίζει ο Ντόρσεϊ. Εγώ δεν είπα να μην παίξει ο Ντόρσεϊ. Τον κάθε αθλητή που είναι Ελληνόπουλο, που έχει ρίζες από την Ελλάδα να παίζει. Αλλά θέλω και τα Ελληνόπουλα, τα οποία έχουν μεγαλώσει εδώ, ζουν εδώ, παίζουν εδώ, να τους δίνονται ευκαιρίες. Να χρησιμοποιούνται από τις ομάδες τους και να υπάρχει ένα τέτοιο σύστημα αξιολόγησης και προώθησης συγκεκριμένων ταλέντων. Όπως κάνουν, π.χ. έχω διαβάσει και σας το έχω ξαναπεί, σαν είπα από τον χρόνο, οι Γάλλοι. Οι Γάλλοι έχουν φοβερές ακαδημίες. Γι' αυτό και έχουν, ενώ οι ομάδες τους δεν είναι κάτι το φοβερό να πεις, αλλά έχουν παραδοσιακά μια εξαιρετική εθνική ομάδα. Έτσι πρέπει και εμείς να έχουμε μια εθνική ομάδα που να μην περιμένει μόνο το Γιάννη. Ο Γιάννης τι θα πρωτοκάνει? Πρέπει να έχουμε τρεις και τέσσερις Γιάννηδες. Πρέπει να έχουμε και ένα Γιάννη σουτέρ, που ο Γιάννης υστερεί στα σουτ. Πρέπει να έχουμε ένα Γιάννη να παίζει και άμυνα, να παίρνει rebound, να κόβει, να βάζει καλάθια. Δίποτα, τρίποτα. Δεν γίνεται ένας παίκτης μόνο ή τα αδέρφια του. Πρέπει να έχουμε και άλλους παίκτες. Ασφαλώς είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα που δεν καλύπτεται τώρα. Έτσι, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να καλυφθεί με μια κουβέντα 5-10 λεπτών. Θέλει προγραμματισμό, θέλει οργάνωση. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να ευχαριστήσουμε τα παιδιά αυτά και τον προπονητή για τις στιγμές που μας πρόσφεραν. Ασφαλώς έχουν στενοχωρηθεί, γιατί τα είδαμε που έβαλαν τα κλάματα. Είναι σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Αλλά αυτό που λέμε, ότι επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Η εθνική ομάδα επιβάλλεται να σηκωθεί. Μπορεί και πρέπει να σηκωθεί. Για την εθνική μας ομάδα που ξεκίνησε με όνειρα, με φιλοδοξίες, που είχε μόνο νίκες, στο τέλος απέτυχε. Και απέτυχε παταγωδώς. Δεν να πεις ότι γνωρίσαμε μια ήττα και τελείωσε. Εντάξει, κάποιος θα κερδίσει, κάποιος θα χάσει. Εδώ γνωρίσαμε τη συντριβή. Το αποτέλεσμα 107-96 είναι διασυρμός. Και στο τέλος μας άφηναν και μπάλαμε καλάθια. 61 πόντους στο πρώτο ημίχρονο και 35 στο δεύτερο. Και οι άνθρωποι αυτοί είχαν 8 στα 10 τρίποντα στην αρχή και 17 συνολικά. Απίστευτα ποσοστά. Γιατί σαφώς είχαν και ρέντα. Μέσα στον αθλητισμό είναι όλα. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν χρειάζεται να πυροβολούμε.